σταμάτησα να πληγώ. Καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού και των σωμάτων ασφαλείας. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε
Αγίας Σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των συμμετεχόντων εις την Ιεράν Λιτάνευσιν, μετά των οικείων και συγγενών αυτών, υγείας και σωτηρίας υπέρ αυτών υπομέ. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεώμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και την πόλην ταύτην, και πάσαν πόλη και χώραν, από οργής λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλών θύρων εμφυλίου πολέμου και εθνιδίου θανάτου, περ του ήλεν ευγενή και ευδιάλακτον γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων θεών ημών, του αποστρέψε και διασκεδάσε, πάσαν οργήν και νόσον την καθημών κινουμένη, και ρίσαστε ημάς εξ επικειμένης δικαίας αυτού απειλής, Κύριε ελέησον. Ετιδεώμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελέησε ημάς. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάκουσον ο Θεός ο σωτήριμον η ελπής πάντων των περάτων τη γης και των ενθαράτη μακρά. Και ήλεος, ήλεος γενού ημιν δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμον γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Δέσποτα πολυέλε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της Παναχράντου Δεσπίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, της και επικαλουμένης σου μελιωτήσεις, των εναγκής πατέρων ημών Βυσαρίωνος του Πολιούχου ημών και Οικουμενίου Αρχιεπισκόπων, Τρίκης και Σταγών των Θαυματουργών, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Εφραίμ, του Εκτρίκης Καταγωμένου, του Αγίου Νεομάρτυρος Νικολάου του Εκμετσόβου, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, Δανιήλ του Εκτσιωτίου και Φιλοθέου του Εξκλατένης, των Αγίων Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων σου των Αγίων, του Εναγής Πατρός ημών Νικολάου, Επισκόπου Μύρων της Λυκίας του Θαυματουργού, ου και τη μνήμην επιτελούμεν και πάντων σου των Αγίων, ευπρόσδεκτον πίσων την δέησιν ημών. Δόρισε ημίν την άφεση των παραπτωμάτων ημών. Σκέπασον ημάς εν τη σκέπη των πτερήγων σου. Αποδίωξον αφημών πάντα εχθρών και πολέμιων. Ειρήνευσον ημών την ζωήν. Κύριε ελέησον ημάς και το κόσμο σου.
και σώσον τα ψυχάς ημών, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Όλοι μαζί. Κυρίους άνδρας κορτάσας, αυτός ευλόγησον και τους άρτους τούτους, των σήκων, των είδων και το έλεον, και πλήθυνον αυτά εν της οίκης των προσφερόντων τα δώρα ταύτα, των εορταζόντων και επιτελούντων την Αγία εορτή και πανηγύρεν ταύτη, εν τη πόλη τη ενορία και τη ιερά Μητροπόλη ταύτη, και εις τον κόσμο σου άπαντα και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον ότι σύ ο ευλογών αγιάζων πληθύνων τρέφων και συντηρών τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν συν το Ανάρχο σου Πατρί, το Παναγίο και Αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Λούσι επτώχευσαν και πείνασαν οι δε εξητούνται στον Κύριο παντός αγαθώ. Λούσι επτώχευσαν και πείνασαν οι δε εξυπώντες των Κύριων ουκελατωθήσονται παντός αγαθώ. Λούσι επτώχευσαν και πείνασαν οι δε εξητούντες των Κύριων ουκελατωθήσονται παντός αγαθού.
Χριστό, αδελφέ, Κύριε Χρυσόστομε, αισθάνομαι και εγώ την ανάγκη να εκφράσω ευχαριστίες και προς το Γέροντα Μητροπολίτη Αλέξιο, αλλά και προς εμάς προσωπικά, γιατί μου δίδεται αυτή την ευκαιρία να επικοινωνήσω, όπως πολύ σωστά είπατε, με τον θαυμάσιο αυτό λαό που μεταφέρει τις παραδόσεις του γένους μας, τον λαό και τον κλήρο αυτής της επαρχίας που είναι εμβολιασμένος με τα νάματα της Ορθοδόξου παραδόσεως του μοναχικού βίου. Γύρω η επαρχία σας, Άγιε Αδελφέ, έχει τα ιερά μοναστήρια, έχει τα εργαστήρια της Αγιότητος, έχει τις προσευχές των οσίων και των Αγίων που συνοδεύουν τη ζωή σας. Εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί μου δόθηκε η ευκαιρία, ερχόμενος στην επαρχία σας, να προσκυνήσω τον Άγιο Βυσαρίωνα και να επισκεφθώ το μοναστήρι του και να διαπιστώσω ότι εκεί στη Μονή του υπάρχει ένας τόπος αγιασμένος που συνδέει την δική σας επαρχία με την δική μου ταπεινή επαρχία. Ο Άγιος Δαμασκηνός, ο Επίσκοπος Λυτής Κερενδίνης, ο μεγάλος εν ιεράρχες και λογιότατος εν ιερείς του γένους διδασκάλης, αυτός ο μεγάλος άνδρας συνδεόταν πνευματικά με τον Άγιο Βυσαρίωνα και υπήρξε ο μαθητής του Αγίου Δαμασκηνού. Ποιος ήταν? Ο Άγιος Αρσένιος Ελασσόνος, ο οποίος ήταν μοναχός στο Δούσικο με τον Άγιο Βυσαρίωνα. Ο Άγιος λοιπόν Αρσένιος, αυτή τη λεπτομέρεια προσέξτε την όλη και ιδιαίτερα η εκπαιδευτική, ο Άγιος Αρσένιος ήταν μαθητής του Αγίου Δαμασκηνού και ίδρυσε στην Δυτική Ουκρανία το πρώτο εκκλησιαστικό σχολείο στο Λβόφ της Δυτικής Ουκρανίας, μεταφέροντας τα ελληνικά γράμματα, την Ορθόδοξη παιδεία και δίδοντας την μαρτυρία του γένους μας, που είναι γένος διακονίας, του πολιτισμού, των γραμμάτων, μα πάνω απ' όλα της πίστεως, της Αγίας και Ιεράς. Οι Άγιοι είχαν μεταξύ τους σχέση πνευματική και συναντά κανείς τα συναξάρια την πνευματική οικογένεια. Σας συγχαίρω για τις πρωτοβουλίες των ιερών ευκαιριών που δίδετε στον λαό σας, Σεβασμιότατε. Σας συγχαίρω και εσάς, τους αγαπητούς κληρικούς, τους πατέρας, τους έχοντας σχέση με τις αρχές και τις εξουσίες αυτού του τόπου και εσάς όλους των φιλόθεων και φιλόχριστων λαών. Αυτές οι ευκαιρίες μας φέρνουν πιο κοντά, όχι μόνο μεταξύ μας, πιο κοντά στον Θεό. Και αυτό είναι το ζητούμενο και αυτό είναι το μεγάλο κέρδος. Στις γιορτές να έρθουμε κοντά στους Αγίους και οι Άγιοι μας φέρνουν κοντά στον Θεό. Και όταν είμαστε κοντά στον Θεό, η ζωή μας αλλάζει και μέσα στην καρδιά μας λάμπει πάντα ο ήλιος της ευλογίας και της αγάπης του Θεού. Σας εύχομαι χρόνια πολλά ευλογημένα, αγιασμένα, και ο Άγιος Νικόλαος να χαρίζει σε όλους και στον καθένα προσωπικά την υγεία της ψυχής και του σώματος και πάντα τα προσωτηρία ψυχής αιτήματα. Να έχετε, αδελφοί μου, χαρά να φέρετε στις καρδιές σας την ειρήνη του Χριστού και κάθε ευλογία Παραπατρός Υιού και Αγίου Πνεύματος. Καλά Χριστούγεννα, να ζήσετε όλοι μαζί. Εις Θεός με ο Θεός.
ευλογημένα. Κύριε Ταξίαρχε, ευχαριστούμε ιδιαιτέρως και να μεταφέρετε στο στρατηγό που ήταν στη Δία Λειτουργία τις ευχαριστίες που μας απέστειλε τη Φιλαρμονική από την Λάρισα, έτσι ώστε να είναι σήμερα στην Ιερά Λιτανία. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Μέχρι την Παρασκευή η Παναγιά μας η Σουμελιώτισσα θα είναι στον Μητροπολιτικό μας Ναό. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός ο Ιερός Μητροπολιτικός Ναός θα είναι ανοιχτός για να προσέρχεστε να προσκυνείτε την Παναγία. Και κάθε βράδυ θα βρίσκομαι εκεί για να τελώ ιερά αγρυπνία και σήμερα το βράδυ να χειροτονήσω και ένα νέο παιδί, ένα νέο κληρικό που θα δώσουμε στην Αγία μας Εκκλησία. Χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα και ευλογημένα.
κράτων της γης και των ενθαλάμι και αέρι μακράς. Και ήλαιος, ήλαιος, γενού ημι πέσχοντα επί της αμαρτίας ημών και έλεησον ημάς. Ελεή μοργά και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα Νικολάου, επισκόπου μήνων της Λυκίας του Θαυματουργού, ού και τη μνήμη και την ερμηνεία και πάντων.